Για κάτσε. Ωραία, τι θα παίξουμε? Έχεις Brawl Stars. Τι? Brawl Stars. Ναι. Έχεις. Ναι. Μιχάλη, έχεις Brawl Stars. Να παίξουμε Brawl Stars. Έλα, τι είναι αυτό? Ωραία, θα πω Brawl Τι είναι Stars. το ΙΟ? Σίγουρα δες το πως είναι αυτό. Κάτσε. Τι παίκτες έχεις? Τι παίκτες έχεις? Για πάτα μία τους παίκτες. Λοιπόν, Τι παίκτες έχεις? Έχω. 13. Έχω πιο παραπάνω. Α, στο Grey, τον καινούργιο. ναι. Εγώ πήρα Edgar. Και τώρα κάνω τον Bob εδώ πέρα. Τι? Α, εγώ όλους αυτούς τους έχω. Κάτσε να δεις εγώ. Να εδώ είσαι δηλαδή. Ναι. Κάπου εδώ. Α, και τώρα θα κερδίσει τον Άννη. Δες. Πόσους? 38, 64. Δες. Ναι, πόσοι δεν θα γίνουν ευθύνοι. Βασικά δες τα. Όταν έχει γράψει σε μαθητή. Α, τώρα και βίντεο. Να ξέρεις, Σοφία, Ναι. με τον Edgar είμαι πάρα πολύ OP. Δεν ξέρω, αλλά με τον Edgar είμαι πιο δυνατός. Μ' αρέσει. Κάτι έχουμε free. Ναι, αυτά τα δύο. Εντάξει, περνάω κατά πολύ. Έχω 69 διαμαντία και 14. Ναι, εγώ δεν γενικά τα ξοδεύω. Εγώ δεν θέλω γιατί θέλω να πάρω... Τι σου δίνει? Πάτε μία το άλλο, τι σου δίνει? Περίμενε. Περίμενε. Α, σου δίνει player icon. Για. Να, αυτό εδώ. Θέλω να το παίξουμε. Λοιπόν, πρέπει να γίνουμε φίλοι. Λοιπόν, όπα, πώς γινόμαστε, γιατί έχω ξεχάσει. Α, ναι, πατάμε friend Ναι, και πρέπει να γράψω το ID σου. να τα ID. Ναι. Όχι, όχι. Ναι, ρε, αυτό είναι το Α, ID. ναι. Λοιπόν, το ID σου είναι 88. Πρόδρομε, χαμήλωσε λίγο τηλεόραση. 88. Ή άμα θέλεις σταμάτησε τι να το δούμε μετά, ό,τι θέλεις. Off. Σου.
Μιχάλη, πώς γινόμαστε φίλοι? Μιχάλη, πώς γινόμαστε φίλοι? Πρόδρομε! Να φέρεις λίγο το τάμπλετ. Το τάμπλετ σου, μπορεί. Το τάμπλετ σου. Γιατί πού θα πας? Να. Τι έχει, για...